Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλώς ήρθατε στα πρόσωπα. Διανύουμε την εποχή του μνημονίου, την εποχή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και μιας ακραίας νεοφιλελεύθερης πολιτικής, η οποία εφαρμόζεται από μια σοσιαλιστική κυβέρνηση. Όλα αυτά υποτίθεται ότι είναι απαραίτητα και αναγκαία για να βγει η χώρα από την κρίση, από την οικονομική κρίση. Μια οικονομική κρίση η οποία ήρθε την εποχή της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης. Επίσης μια κρίση που έχει δημιουργήσει πολλά ερωτήματα που δεν έχουν απάντηση. Γιατί ξέρετε, σε όλη αυτή την περίοδο που ακούμε τους ηγέτες στα 4 σημεία του ορίζοντα να μιλάνε για μια μεγάλη κρίση, βλέπουμε ότι τα δικαιώματα των πολιτών συρρικνώνονται, ενώ αντίθετα οι περιουσίες των πλουσίων ακόμη και τώρα σε περίοδο κρίσης αυξάνονται. Έτσι αναρωτιέται κανείς τι είδους κρίση είναι αυτή που ζούμε. Και αν θέλετε και τι είδους κρίση είναι αυτή που ζούμε στην ελληνική κοινωνία. Πολλές φορές στη διάρκεια των συζητήσεων που έχουμε κάνει εδώ με πρόσωπα από τον πολιτικό ή τον πανεπιστημιακό χώρο, επικαλούμε κομμάτια, άρθρα και αναλύσεις ενός διακεκριμένου δημοσιογράφου, του Γιώργου του Δελαστίκ, κυρίως από το Έθνος της αναλύσεως του επικαλούμε, γιατί είναι αναλύσεις που λένε τα πράγματα με το όνομά τους. Είναι αυτή η διαφορετική φωνή που, αν θέλετε, εκφράζει επιφυλάξεις για τα δρόμενα, για τα όσα συμβαίνουν στα 4 σημεία του ορίζοντα και για τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζονται. Σήμερα έχω την τιμή και τη χαρά να φιλοξενώ τον συνάδελφο, τον Γιώργο το Δελαστίκ, διακεκριμένο δημοσιογράφο, τον οποίον θέλω να καλησπερίσω. Καλώς ήρθατε, κύριε Δελαστίκ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ στα πρόσωπα. Έχω επικαλεστεί πάρα πολλές φορές την αρθρογραφία σας, γιατί είσαστε από τις λίγες φωνές που λέτε κάτι διαφορετικό. Δυστυχώς και εμείς οι δημοσιογράφοι τον τελευταίο καιρό είμαστε όλοι σε μία κατεύθυνση. Όχι όλοι. Κάποιοι ξεχωρίζουν. Εσείς είστε από αυτούς που ξεχωρίζουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Και είναι χαρά που σας έχω σήμερα εδώ, γιατί είναι πάρα πολλά αυτά που θέλω να σας ρωτήσω και να ακούσουμε τη δική σας άποψη για τα πράγματα. Καταρχήν να ξεκινήσουμε από τα δικά μας, πριν ανοίξουμε αυτό τη βεντάλια και δούμε τι γίνεται σε όλο τον κόσμο. Είμαστε σε εποχή μνημονίου, εποχή Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Είδαμε τον Πρωθυπουργό στη Διεθνή Έκθεση να μας λέει για όλα αυτά δεν τα θέλαμε, αλλά αναγκαστήκαμε να τα κάνουμε. Αναγκαστήκαμε να προσφύγουμε, αναγκαστήκαμε να πάρουμε το δάνειο, αναγκαζόμαστε να εφαρμόσουμε αυτή την πολιτική που εφαρμόζουμε. Εσείς τι λέτε για αυτή την άποψη του Πρωθυπουργού? Έτσι είναι κατά τη γνώμη σας? Να δούμε τι λέει πρώτα απ' όλα η ίδια η κυβέρνηση, διότι όντως ο Πρωθυπουργός ισχυρίζεται ότι δεν θέλαμε. Αλλά επί παραδείγματο, ο Υφυπουργός Οικονομικών, κ. Φίλιππος Αχινίδης, βγήκε στην ΕΤ και είπε επιλέξει. Όταν ανέλαβε το ΠΑΣΟΚ τη διακυβέρνηση της χώρας, διαπιστώσαμε ότι η μόνη εναλλακτική επιλογή που είχε ήταν να προσφύγει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ως πρώτη επιλογή και μόνη που υπήρχε από τις 5 Οκτωβρίου και μετά. Μάλιστα. Καλά κάνετε και το λέτε αυτό, γιατί ο κ. Αχινίδης βγαίνει κατά καιρούς στις τηλεοράσεις και λέει: εγώ δεν το είπα ποτέ αυτό. Καλά κάνετε και το λέτε, γιατί πολλές φορές έχει πει: μα φέρτε μου τη δήλωση. Δεν το είπα αυτό. Μα είναι στην ΕΤ και είναι σε κρατικό κανάλι, θέλω να πω. Δεύτερον, ο ίδιος... Άρα το ξέρανε, λέτε, πολύ πιο πριν από τις εκλογές. Υπάρχει λοιπόν σαφέστατη υποψία, αυτή τη στιγμή το λέει ο Υφυπουργός, ότι είχαν προαποφασίσει ή της κυβέρνησης να μας οδηγήσουν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Εγώ θέλω να πω ακόμη τι έλεγε ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, όχι προεκλογικά, όπου όλοι οι πολιτικοί πολλά λένε, αλλά μετεκλογικά και δει στις 11 Δεκεμβρίου, σε συνέντευξη που μας είχε δώσει στους απεσταλμένους των ελληνικών εφημερίδων, που κάλυπταν τη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί είχε πει ο Γιώργος Παπανδρέου: το να κόψει σήμερα το μισθό, τη σύνταξη, δεν δημιουργεί βιωσιμότητα στην ελληνική οικονομία. Δεν απαντά στο πραγματικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας. Το τονίζω αυτό. Να φύγουμε από αυτή την ιδεολειψία. Και είχε πει στην ίδια συνέντευξη: ο μισθωτός είναι το πρόβλημα στη χώρα μας. Δηλαδή όλα αυτά τα τελευταία 5-6 χρόνια ο μισθωτός έφταιγε που φτάσαμε σε έλλειμμα 13%. Παρ' όλα αυτά το μισθωτό χτύπησε. Ακριβώς όμως αυτούς χτύπησε. Έλεγε στην ίδια συνέντευξη ότι πρέπει να πληρώσουν εκείνοι που φταίνε. Και αντί γι' αυτό, πληρώνουν εκείνοι που δεν φταίνε. Επιπροσθέτως, τώρα πια τελευταία, έρχεται πληθώρα πληροφοριών από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, από κύκλους του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, πολύ έγκυρους και πολύ ψηλά ιστάμενους, που λένε ότι ήδη από τον Οκτώβριο ο Πρωθυπουργός επικοινωνούσε με τον Ντομινίκ Στροσκάν, το Διευθυντή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, και ζητούσε την υπαγωγή της Ελλάδας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, με αρχική μάλιστα στάση του Ντομινίκ Στροσκάν να τον παραπέμπει κατά συρροήν στην Μέρκελ και στην Ευρωζώνη για να λυθούν εκεί τα ζητήματα. Και ήδη πριν από τα Χριστούγεννα, όπως λένε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο,
είχε ήδη αποφασίσει ο Πρωθυπουργός και είχε συμφωνήσει με τον Ντομινίκ Στροσκάν να προσφύγει η χώρα μας στο καθεστώς υποτέλειας ουσιαστικά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Άρα υπάρχει ένα ζήτημα εδώ. Δεν πιστεύω τελικά, τώρα πια, με όσα γνωρίζουμε εκ των υστέρων οφείλω να ομολογήσω, ότι μας οδήγησαν οι ξένοι και μόνον αυτοί στην υπαγωγή στο καθεστώτος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Η ίδια η κυβέρνηση, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, είχε την άποψη διαμορφωμένη, προφανώς πιθανόν εξαιτίας εισηγήσεων συνεργατών του, ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι αυτό που θα λύσει τα προβλήματα της χώρας. Τότε, κυρία Δελαστίκ, αν ισχύει αυτό, απορεί κανείς γιατί από τις εκλογές του Οκτωβρίου και μέχρι να μπούμε στο μηχανισμό του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου υπήρξε όλος αυτός ο θόρυβος ότι είμαστε απατεώνες. Βγαίναμε στην Ευρώπη και λέγαμε τα κάναμε θάλασσα, έχουμε δώσει ψεύτικα στοιχεία. Οι προηγούμενες κυβερνήσεις εξαπάτησαν. Γιατί κάναμε τόσο μεγάλο θόρυβο σε βάρος μας, σε βάρος της χώρας μας και των πολιτικών που ασκήθηκαν? Μπορεί να είχαμε δίκιο σε αυτό σε κάποια σημεία, αλλά γιατί τα φωνάζαμε όλα αυτά? Ακριβώς πιστεύω τώρα πια, για να δημιουργήσουμε το κλίμα εκείνο και τις πιέσεις εκείνες σε διεθνές επίπεδο που θα καθιστούσαν στη συνείδηση του ελληνικού λαού το ότι είναι μονόδρομος δήθεν η προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Διότι βλέπετε μέσα από αυτά υποτίθεται ότι πιστήκαμε ότι έπρεπε να πάμε. Για σκεφτείτε, μας είχε γίνει φοβερό ζήτημα τον Ιανουάριο, τον Φεβρουάριο με τα περιβόητα spread, δηλαδή την απόσταση του ελληνικού επιτοκίου από το γερμανικό στα ομόλογα. Ήταν 3-4% και γινόταν χαμός. Τώρα, αφού του έχουμε μπει ήδη τόσους μήνες στο καθεστώς του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, η διαφορά αυτή είναι 10% και κανείς δεν μιλάει για αυτό το πράγμα. Άρα εδώ έχουμε μια ενορχιστρωμένη προσπάθεια να πιστεί ο ελληνικός λαός ότι δήθεν δεν είχε άλλο δρόμο πέραν της χρεοκοπίας. Μα αυτό λένε όλοι και με πολλούς τρόπους και σε όλους τους τόνους, ότι αναγκαστήκαμε, δεν είχαμε άλλο δρόμο. Το ερώτημα είναι, υπήρχε άλλος δρόμος? Εδώ υπάρχει ένα ερώτημα, διότι αν ο Πρωθυπουργός λέει δεν είχαμε άλλο δρόμο και είναι έτσι, εντάξει, να σηκώσουμε τα χέρια ψηλά και να πούμε να βοηθήσουμε. Αλλά αν υπήρχε άλλος δρόμος, εδώ δηλαδή πρόκειται για μεθόδευση και για κάτι πολύ πιο σοβαρό από όσο αυτό που φαίνεται. Πολύ λογικό το ερώτημα. Και πραγματικά ο κόσμος λέει εντάξει, ωραία μας τα λέτε, το έχει σχεδιάσει έστω. Τι άλλο μπορούσαμε να κάνουμε? Στην πολιτική απαντάμε πρώτα απ' όλα με συγκεκριμένα στοιχεία της πολιτικής ζωής. Η Βρετανία, η Ιρλανδία έχει 14,3% έλλειμμα. Την είδατε να πάει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο? Δεν πήγε. Η Βρετανία έχει 11,5%. Καλά, το 11,5 από το 13,5 διαφέρει 2 μονάδες. Η Ισπανία 11,2. Ούτε υπήρξε συζήτηση να υπαχθούν αυτές οι χώρες στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Άρα, το στοιχείο του ελλείμματος, του αυξημένου ελλείμματος, του 13,5% δεν δικαιολογεί από μόνο του την προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τότε γιατί το κάναμε κατά τη γνώμη σας? Πιστεύω γιατί η κυβέρνηση ήταν πεισμένη ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα τη βοηθήσει να περάσει μεταρρυθμίσεις σαν αυτές που περνάει, δηλαδή το κόψιμο των συντάξεων, το κόψιμο των δώρων, περιστολή κτλ. Όλα αυτά. Το ήθελε δηλαδή ως άλοθη, έτσι όπως μου το λέτε, για να μην υπάρχει και η αντίδραση του κόσμου τόσο έντονη. Έτσι είναι. Το ήθελε ως άλοθη. Ούτε ισχύουν αυτά που λέει ως επιχειρήματα για το χρέος η κυβέρνηση. Ωραία, έχουμε δημόσιο χρέος. Είχαμε 115% πριν μπούμε στο καθεστώς του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το 2009 δηλαδή. Πέρυσι, πριν μπούμε στο καθεστώς Δουνουτού που λέγει πια καθιερωθεί, υπολόγιζαν ότι θα είχαμε φέτος, το 2010, δημόσιο χρέος 125%. Μπαίνοντας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ήδη από τον Ιούλιο, από το τέλος Ιουλίου, έχουμε 137,5% του ΑΕΠ μας. Μας λέει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ότι όταν θα βγούμε το 2014 από το καθεστώς το δικό του, θα έχουμε πραγματικά χρέος δημόσιο, το οποίο θα ανέρχεται στο 145% του ΑΕΠ μας. Πολύ μεγαλύτερο από αυτό που μπήκαμε δηλαδή. Έτσι. Άρα λοιπόν, τι θα μας λένε τότε μετά από 3 χρόνια, αφού με το 115 μας χώσανε σε τέτοιο καθεστώς υποτέλειας, ξένης οικονομικής κατοχής, τότε τι θα μας λένε όταν θα έχουμε 145%?